Καλησπέρα σας λοιπόν. Καλώς ήρθατε σε άλλη μια διαδικτυακή συνάντηση εδώ στη σελίδα μας Γυναίκες εν Δράση. Να σας πω λίγα λόγια για μας. Ονομάζομαι Κασιμάτη Ελένη και είμαι η συντονίστρια της σελίδας. Σκοπός της σελίδας αυτής είναι να προσφέρουμε γνώση, χαρά και ψυχαγωγία σε όσο το δυνατόν περισσότερες γυναίκες και γιατί όχι να τις εμπνεύσουμε ώστε να κάνουν κάτι για να έχουν μια καλύτερη ποιότητα στη ζωή τους. Αυτός είναι ο στόχος μας, αυτός είναι ο σκοπός για τον οποίο ιδρύθηκε η σελίδα. Να πω ότι όλες οι ομιλίες, οι δράσεις που γίνονται εδώ είναι δωρεάν. Γίνονται από εθελοντές που θέλουν να μοιραστούν κάποιες από τις γνώσεις τους μαζί μας και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Και να πω ότι σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας τον Κωνσταντίνο τον Τσαλίκη, ο οποίος είναι ομοιοπαθητικός, ηριδολόγος στην εναλλακτική πνοή, διδάσκων στο Ιπποκράτιο Κέντρο Κλασικής Ομοιοπαθητικής και όχι μόνο, ξέρω ότι έχει ένα πολύ πλούσιο βιογραφικό, αν εκείνος θέλει θα μας πει περισσότερα πράγματα. Και σήμερα θα μας μιλήσει για το στρες στη γυναίκα του σήμερα. Κωνσταντίνα, σε ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου γιατί αποδέχτηκες την πρόσκλησή μου να είσαι σήμερα κοντά μας και θα σου δώσω ευθύς αμέσως το λόγο. Καλησπέρα από μένα. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλά. Δεν θα πω το τι άλλο έχω κάνει. Υπάρχει λόγος. Γενικά θεωρώ ότι ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με θέματα υγείας δεν πρέπει να κάθεται μόνο σε κάποιες αρχικές σπουδές και να μην προχωράει. Όπως προχωράμε σαν ανθρωπότητα, η ίδια μας υγεία εξελίσσεται, πρέπει και εμείς σαν άνθρωποι να προχωράμε μπροστά. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα τα πρώτα μου βήματα πάνω στην ομβαυτική και μετά ήρθαν και άλλα όπως είναι η ειρηνολογία, όπως ήρθε ο νευρογλωσσικός προγραμματισμός, κινέζικη ιατρική κτλ. Γιατί όλα αυτά για μένα είναι όπλα να μπορέσω να κατανοήσω καλύτερα τον άνθρωπο. Φυσικά, για καλή μου τύχη, το 99% των πελατών μου είναι γυναίκες σε μένα. Δεν ξέρω ποιο λόγο. Εμένα μου έρχονται μόνο γυναίκες. Ακόμα και τα παιδιά μου έχω 2 κορίτσια. Και είναι λες και για κάποιο λόγο είμαι μόνο με γυναίκες. Κάποια στιγμή λοιπόν μου ζητήθηκε στα πλαίσια του Συλλόγου Ομοιοπαθητικών Ελλάδος που βρισκόμουν στη θέση του Γενικού Γραμματέα να κάνω μια ομιλία για τη γυναίκα. Και όταν άρχισα να ψάχνω το υλικό, με προβλημάτισε πάρα πολύ αυτό που βρήκα. Γι' αυτό και γράφω στον τίτλο «Γυναίκες και στρες», γιατί προτιμάει τις γυναίκες. Με προβλημάτισε ότι πολλές μελέτες πάνω στο στρες και στα αυτοάνοσα δείχνουν μια υπεροχή προς τη γυναίκα. Σας αγαπάει πολύ το στρες και τα αυτοάνοσα και άρχισα να το ψάχνω λίγο παραπάνω. Σήμερα λοιπόν αυτό που θα δούμε όλοι μαζί είναι μια άποψη. Δεν χρειάζεται να την κρατήσετε. Αν σε κάποια δεν κάνει, απλά την πετάει. Αλλά αυτό που θα ήθελα είναι να προβληματιστούμε όλοι μαζί. Είναι αυτό που είπα στην αρχή, ότι θα έπρεπε να έχουμε πιο πολλούς άντρες. Όχι, θα έπρεπε να έχουμε άντρες. Όχι πιο πολλούς άντρες, να έχουμε άντρες στις ομιλίες αυτές. Γιατί ο άντρας τείνει να μην καταλάβει τι έχει η γυναίκα, να λέει συνέχεια δεν έχεις τίποτα, είσαι μια χαρά. Και μια ωραία πρωία στη γυναίκα εμφανίζεται με ένα αυτοάνωσο, η κακιά στιγμή, λένε, μια κατάθλιψη, κρίση άγχους, κρίση πανικού. Και ο άντρας πάλι δεν καταλαβαίνει. Δεν καταλαβαίνει όμως ότι τις περισσότερες φορές, δυστυχώς, ο υπέτειος είναι ο ίδιος ο άντρας. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Δηλαδή, νομίζουμε ότι για όλα αυτά τα γονίδια, που θα δούμε και τα γονίδια σήμερα, αυτά είναι και τα πάντα. Επειδή το έχει η μάνα μου, πρέπει να το έχω και εγώ την ασθένεια. Επειδή η μάνα μου είχε
Έχω κι εγώ. Έτσι λοιπόν θα προσπαθήσω σήμερα σε αυτό το μικρό το ταξίδι να δώσω μια άλλη οπτική σε κάποια πράγματα. Λοιπόν. Να παρακαλέσω να κλείσουν όλοι τα μικρόφωνα. Ευχαριστώ. Η πρώτη έρευνα λοιπόν που είχα πέσει πάνω, το οποία τη βλέπετε κι εσείς, είναι σύμφωνα με μια έρευνα από την Αμερική, και από κάτω έχω και την έρευνα, διαφορές φύλους στις αυτοάνωσες ασθένειες από μια παθολογική προοπτική. Το 78% των αυτοάνωσων ασθενειών αφορά τις γυναίκες και ο λόγος δεν είναι ξεκάθαρος. Θα μου πεις τώρα ότι είναι παλιά η έρευνα. Δεν έχουμε προχωρήσει από τότε και πάρα πολύ. Συνεχίζουμε για πολλά πράγματα να μην κατανοούμε το γιατί τα αυτοάνοσα αφορούν πιο πολύ τις γυναίκες. Ένα πράγμα που έμαθα εγώ στην ομοιοπαθητική είναι ποτέ μην κοιτάμε τα συμπτώματα. Τα συμπτώματα είναι το αποτέλεσμα. Τι τα δημιούργησε τα συμπτώματα? Είναι αυτό που δυστυχώς πάμε στο γιατρό με ένα αυτοάνωσο. Λέει ο γιατρός, έχει συντάδε αρρώστια, θα ξεκινήσει θεραπεία. Να το ρωτάς, γιατρέ μου, γιατί το έπαθα? Δεν μπορεί να σου απαντήσει. Στην καλύτερη να σου πει άγχος. Μπορεί σου πει όμως και τι μπορείς να κάνεις για αυτό. Δεν υπάρχει λοιπόν παρθενογέννηση, όπως η ενέργεια δεν μπορεί να γεννηθεί από το 0, έτσι και η ασθένεια μεταβάλλεται απλά από μία μορφή σε μία άλλη μορφή. Αυτόανοσα νοσήματα λοιπόν, κατά τον Δόκτωρο Τσουκαλά, είναι μια χρόνια φλεγμονώδη νοσήματα, όπου το ανοσοποιητικό σύστημα χάνει την ικανότητα να αναγνωρίζει τα δικά του κύτταρα και επιτίθεται στα δικά του όργανα που προστατεύει. Αυτό το ξέρουμε, πιστεύω, όλοι. Πρόκειται για νοσήματα με σημαντικό μεταβολικό υπόβαθρο. Πολλοί ασθενείς με αυτοάνοσα έχουν ελλείψεις και μεταβολικές διαταραχές που δεν γνωρίζουν. Εδώ λοιπόν ο Δόκτωρος Τσουκαλάς μας λέει ότι τελικά τα αυτοάνοσα φταίνε μεταβολικές διαταραχές, όντως, φταίνε ελλείψεις διατροφικές, ισχύει, μόνο. Συνεχίζω πιο κάτω, άρα το ανοσοποιητικό σύστημα του ασθενή, αντί να τον βοηθήσει να γίνει καλά, που άλλωστε είναι αυτή η δουλειά του, κάνει ακριβώς το αντίθετο. Ο μηχανισμός πάντως με τον οποίο λειτουργούν οι νόσοι αυτές δεν είναι γνωστός, αλλά ίσως παίζουν ρόλο ψυχολογικοί ή κληρονομικοί παράγοντες. Πάλι δεν είναι ξεκάθαρο. Το γιατί τελικά γίνεται αυτό. Τελικά είναι μόνο σωματική ασθένεια. Αφορά μόνο τα κύτταρά μας. Ο νους δεν παίζει κανένα ρόλο. Είναι αυτό που λέμε, είναι όλα στο μυαλό μας τελικά. Μια εξαιρετική λοιπόν έρευνα από το PubMed, το οποίο είναι ένα ιατρικό site που απλά δεν αμφισβητείται, λέει ότι η αιτία των αυτοάνωσων νοσημάτων είναι πολυπαραγοντική, γενετική, περιβαλλοντική, ορμονική και ανοσολογικοί παράγοντες, θεωρούνται όλοι σημαντικοί για την ανάπτυξή τους. Παρόλα αυτά, η εμφάνιση τουλάχιστον το 50% των αυτοάνωσων διαταραχών έχει αποδοθεί σε άγνωστους παράγοντες ενεργοποίησης. Το σωματικό και ψυχολογικό στρες έχει εμπλακεί στην ανάπτυξη αυτοάνωσων νοσημάτων, καθώς πολυάριθμες μελέτες σε ζώα και ανθρώπους απέδειξαν την επίδραση διαφόρων στρεσογόνων παραγόντων στη λειτουργία του νοσοποιητικού. Επιπλέον, εκείνο το σημαντικό, πολλές παλαιές μελέτες διαπίστωσαν ότι ένα υψηλό ποσοστό, έως και 80% των ασθενών, ανέφερε ασυνήθιστο συναισθηματικό στρες πριν από την έναρξη της νόσου. Θεωρώ αυτό είναι το σημαντικότερο. Ασυνήθιστα συναισθηματικό στρες. Η γυναίκα λοιπόν του σήμερα καλείται να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Καλείται να δουλεύει.
να είναι νοικοκυρά, να είναι μητέρα, να είναι ερωμένη. Θα πρέπει το σπίτι της να είναι ολοκάθαρο, συνέχεια. Να πηγαίνει να βγάζει λεφτά, να προσέχει τα παιδιά, να κάνει τις δουλειές, να φτιάχνει φαγητό, να τα κάνει όλα. Η γυναίκα του σήμερα είναι λίγο σαν ένα λεβεντικό σουγιάς ουσιαστικά, τα κάνει όλα και συμφέρει. Δεν ξέρω φυσικά κατά πόσο μας έχει ωφελήσει. Είναι καλό που η γυναίκα βγήκε στην αγορά, είναι δυνατόν να συνεχίζουμε τη γυναίκα να την έχουμε κλεισμένη σε εισαγωγικά σε ένα σπίτι και να λέμε το ρόλος είναι μόνο να μεγαλώνεις παιδιά. Δυστυχώς όμως, όπως απέδειξε η ιστορία, συνεχίσατε να κάνετε και τα προηγούμενα και τα καινούργια. Θα κάνετε όλα μαζί. Ο άντρας είναι πιο απλό on. Πηγαίνει στη δουλειά, γυρνάει, ποδόσφαιρο, φαγητό και γυμναστική. Και λίγο έρωτα με τη γυναίκα μας. Είμαστε απλά όντα εμείς. Γι' αυτό ίσως και νοσούμε λιγότερο, δεν ξέρω. Δεν ήταν όμως πάντα έτσι. Παλαιά οι αιώνες, έως και χιλιετίες πριν, θεωρούσαμε τη φύση ότι ήταν θηλυκή. Όχι μόνο στο όνομα, ήταν θηλυκή, ήταν η μάνα μας. Η γυναίκα κουβαλούσε ζωή. Ήταν ευλογημένη η γυναίκα, ήταν σοφή, θεραπεύτρια, ήταν φιλόσοφος, μητέρα, δημιουργός, ήταν ισχυρή. Καθόριζε την καθημερινή ζωή των ανθρώπων. Κάποτε η γυναίκα. Υπήρχε ισορροπία. Όπως βλέπετε ακόμα και στο ελληνικό πάνθεον, τουλάχιστον στο θέμα στις θεές και στους θεούς, υπήρχε η απόλυτη ισορροπία. 6 και 6. Οι άνθρωποι λίγο τα κάναμε λίγο χάλια. Ακόμα και σήμερα, στην κινέζικη ιατρική, έχουμε το Yin και Yang, όπου αυτά τα δύο είναι το θηλυκό και το αρσενικό. Όπως παρατηρείτε όμως, στο ίδιο το σχέδιο, μέσα στο λευκό υπάρχει το μαύρο και μέσα στο μαύρο υπάρχει το λευκό. Θα το εξηγήσω πιο μετά τι σημαίνει αυτό. Άρα τι υπάρχει μέσα στο θηλυκό και τι υπάρχει μέσα στο αρσενικό για να έχουμε την απόλυτη ισορροπία. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι στη μινωική Κρήτη τα πράγματα ήταν πολύ διαφορετικά για μια γυναίκα. Η γυναίκα έκανε κουμάντο. Κατά τα ψέματα και σήμερα η γυναίκα στην Κρήτη κάνει κουμάντο. Όσο και να λένε οι άντρες ότι είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν δουλειά, σε πολλά σπίτια θεωρώ ακόμα η γυναίκα συνεχίζει και έχει το πάνω χέρι. Όπως και η γυναίκα στη μινωική Κρήτη ήταν αυτή που ήταν ουσιαστικά πιο πάνω. Αν όχι πιο πάνω, σίγουρα ήταν ίση. Το ίδιο ισχύει και για τη Σπάρτη, στην αρχαία Ελλάδα. Η γυναίκα στη Σπάρτη είχε πολύ και αυτή σημαντικό ρόλο. Όταν ο Λεωνίδας έφυγε να πάει να πολεμήσει Ερμοπύλες, δεν του είπε η γυναίκα του «έλα γύρνα γρήγορα πίσω» ή πάνω στην ασπίδα ή με την ασπίδα. Δεν χάριζε και η γυναίκα στη Σπάρτη κάστανο. Αργότερα, μπορεί να μην αρέσει αυτό που θα πω πιο κάτω, αλλά οφείλω να το πω, είναι κατά πόσο άλλαξε η θέση της γυναίκας. Ποια είναι η θέση της γυναίκας στο χριστιανισμό? Όλοι μάθαμε στο σχολείο ότι η γυναίκα πήρε άλλο ρόλο στο χριστιανισμό. Καλύτερο. Συγγνώμη, αλλά θα διαφωνήσω. Πήρε χειρότερο. Πήρε πολύ χειρότερο ρόλο η γυναίκα στο χριστιανισμό. Και μην ξεχνάμε ποιοι έγραψαν, ποιοι ήταν οι πρώτοι πατέρες της Εκκλησίας, άντρες. Δυστυχώς τα Ευαγγέλια γραφτήκαν από άντρες. Ίσως όμως είχε γραφτεί από γυναίκα, ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Στην Αγία Γραφή μέσα λοιπόν στην Καινή Διαθήκη προς Τιμοθέον Α, το περάσω στα γρήγορα αυτό για να μην βλάψω εισαγωγικά κάποια λοιπόν. Στο στίχο 11, η γυναίκα μανθάνει τη σωτηριώδη γνώση του Ευαγγελίου ήσυχα, χωρίς να δημιουργεί θόρυβο με την πελολογία ή τις αντιρρήσεις τους, αλλά να δείχνει
Υποταγή. Στίχος 12. Δεν επιτρέπω δε στη γυναίκα να διδάσκει ούτε τα συνάξεις λατρείας, ούτε να εξουσιάζει και να γίνεται κυρία του ανδρός της. Αυτό φυσικά το να διδάσκει, για όσοι σας αρέσει η ιστορία και διαβάζετε, να θυμηθούμε όλοι μαζί την Ιπατία, όπου το 415 δολοφονήθηκε, επειδή άκουσον δίδασκε σε άντρες. Μια γυναίκα μαθηματικός, φιλόσοφος, φυσικός. Την σκοτώσανε με πολύ άσχημο τρόπο, επειδή ήταν η γυναίκα και δεν έπρεπε η γυναίκα να διδάσκει. Και μιλάμε το 415 στην Αλεξάνδρεια, μετά Χριστού. Στο στίχο 13, η γυναίκα δεν πρέπει να εξουσιάζει τον άντρα της η γυνή, διότι ο Αδάμ επλάστη πρώτος, επειδή επλάστη η γυναίκα, δια να είναι βοηθός του Αδάμ. Τι σημαίνει αυτό? Βοηθός του άντρα. Ότι ο άντρας είναι το βασικό. Και ο στίχος 14, εκλείνω με αυτό, επιπλέον ο Αδάμ δεν εξαπατήθη από το φίδι. Η γυνή όμως εξαπατήθη από το συμβουλή του φιδιού και έπεσε στην παράβαση. Τώρα θα μου πείτε, γιατί τα λέμε όλα αυτά? Γιατί όλα αυτά δημιουργούν μνήμες. Κυταρική μνήμη. Γιατί όταν η γυναίκα για πολλούς αιώνες λειτουργεί με φόβο, με υποταγή, δεν επιτρεπόταν να διδάξει, ήταν βοηθός, ακόμα και σήμερα δεν επιτρέπεται να μπει μέσα στο ιερό. Για μένα αυτά δεν ξέρω, εμένα αυτά δεν μου αρέσουν, να μην μπορεί η γυναίκα να έχει το ρόλο της. Σίγουρα είπαμε τα πράγματα σήμερα έχουν αλλάξει, για πολλούς αιώνες όμως η γυναίκα δεν μίλαγε. Στον καθολικισμό πήγαμε και ένα βήμα παραπέρα. Ήταν αμαρτωλή, βρώμικη, μάγισσα, δημιουργία του διαβόλου. Αν χειριζόταν βότα να την έκαιγαν, και σίγουρα έχετε ακούσει, έχετε δει, έχετε διαβάσει, όπου βγαίναν οι μάγισσες το βράδυ στην Πανσέλινο και χορεύανε, γιατί ήταν υπό το διαβόλου αυτά. Φυσικά η γυναίκα έβγαινε όντως στην Πανσέλινο, ισχύει, γιατί είχε φως για να μαζεύει βότανα, για να μπορεί να θεραπεύσει. Και το ευχαριστώ ποιο ήταν από εμάς? Τα σκίτσα τα βλέπετε, πιστεύω. Καταλαβαίνετε τι κάνανε στον καθολικισμό στη γυναίκα. Ευτυχώς, φυσικά, που έχουμε και την Παναγία. Γιατί αν δεν υπήρχε Παναγία, δεν ξέρω πού θα ήταν σήμερα η γυναίκα. Ευτυχώς που έχουμε και την Παναγία. Ο Καρλ Γιούγκ, ψυχίατρος, αναφέρει, για να θυμηθούμε λίγο το Yin Yang, ότι η άνοιμα άνιμους είναι αρχετυπικής μορφής. Έχει τις ρίζες στο σοσιολογικό ασυνείδητο και εμφανίζεται με θηλυκή μορφή, άνοιμα, όταν το άτομο είναι άντρας, ή με αρσενική άνιμους, όταν είναι γυναίκα. Και πιο τέλεια αρενοπός άντρας κλείνει μέσα του κάτι θηλυκό, ενώ και η πιο θηλυκή γυναίκα κρύβει μέσα της έναν άντρα. Yin Yang. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό που να καταλάβουμε όλοι. Δεν υπάρχει άντρας γυναίκα. Υπάρχει άντρας με γυναίκα και γυναίκα με άντρα μέσα. Όλοι έχουμε μια δεύτερη κρυμμένη σε εισαγωγικά υπόσταση. Οι άντρες το θηλυκό στοιχείο και η γυναίκα το αντρικό στοιχείο. Αν μπορούσαμε να καταλάβουμε αυτό, θα είχαμε πολύ διαφορετική κοινωνία, κατά το Καρλ Γιούγκ. Σήμερα λοιπόν ο άντρας τι κάνει? Η γυναίκα φέρε μου. Κάθεται σε ένα καναπέ, βλέπει, είπαμε, το ωραίο του το ποδόσφαιρο, έχει τη μηχανή του, φέρει τους φίλους του και η γυναίκα πρέπει να τα φτιάξει όλα αυτά για να είναι ο άντρας ο πασάς. Δώστε το Θεό, αυτό τι είναι να αλλάξει. Δεν είναι όπως ήμασταν κάποτε. Ευτυχώς αλλάζει, αλλά δεν αλλάζει παντού. Υπάρχουν ακόμα σπίτια όπου ο άντρας συνεχίζει και είναι πασάς. Και η γυναίκα κάνει 500 πράγματα και δουλεύει. Και μπορεί να φέρνει και πιο πολλά χρήματα στο σπίτι από ότι ο άντρας.
Αλλά ο άντρας πρέπει να είναι ο πασάς του χωριού. Έχουμε κάποια ερωτήματα. Τελικά μήπως κουβαλάμε τις μνήμες άλλων γενεών? Μήπως γεννηθήκαμε απλά με λάθος προγραμματισμό και μας κάνει τα προβλήματα? Μήπως μια κακοποιητική παιδική ηλικία επηρεάζει την ενήλικη ζωή μας? Και αν η μητέρα μας πέθανε από καρκίνο, αυτό σημαίνει ότι θα φύγει τελικά και η κόρη? Μπορούμε να κάνουμε κάτι για όλα αυτά, γιατί καλό είναι να τα λέμε. Το θέμα είναι μπορούμε να κάνουμε κάτι. Το θέμα όμως είναι να το κατανοήσουμε λίγο καλύτερα. Έχουμε λοιπόν στην επιγενετική. Η επιγενετική μας πρίκα. Τι λέει? Πληρώνουμε μόνο το χρώμα των ματιών από τους γονείς μας? Μπορεί οι διατροφικές συνήθειες να επηρεάσουν τη δική μας φυσιολογία? Και γιατί τα ομοζυγωτικά δίδυμα μπορούν να διαφέρουν ως άτομα τόσο πολύ, παρόλο που μοιάζουν σαν δύο σταγόνες νερού? Με τη χρήση του συνθετικού επί που προέρχεται από την ελληνική γλώσσα, αναφερόμαστε σε διεργασίες που επηρεάζουν την έκφραση των γονιδίων, χωρίς όμως να αλλάζουν την αλληλουχία του DNA. Μελέτες σε πειραματόζωα έχουν αναδείξει τη σημασία της φροντίδας που λαμβάνουμε από τους γονείς μας κατά τα πρώτα χρόνια της ζωής μας. Πειραματόζωα που στην βρεφική ηλικία δεν έλαβαν αρκετή φροντίδα από τη μητέρα τους, όπως γλύψιμο και χάλια, παρουσίαζαν μελλοντικά υπερβολικό άγχος σε στρεσογόνες καταστάσεις και το ανάποδο. Αυξημένα επίπεδα άγχους βρέθηκε ότι συνδέονται με επιγενετικές τροποποιήσεις στα κύτταρα μιας συγκεκριμένης εγκεφαλικής περιοχής, η οποία συμβάλλει στις νευροενδοκρινικές απαντήσεις στο στρες. Άρα μας λέει επιγενετική. Τι αγάπη πήραμε? Πώς ήταν τα παιδικά μας χρόνια? Τι μας ζήτησαν να κάνουμε? Μήπως στα 10 μας έπρεπε να πάρουμε το ρόλο της μητέρας, της γυναίκας? Δυστυχώς στο γραφείο μου το βλέπω συχνά αυτό το πράγμα. Κορίτσια μικρής ηλικίας να περνάνε ένα απίστευτο στρες, ένα απίστευτο άγχος, να τους βάζουν να κάνουν πράγματα που δεν έπρεπε. Θα πρέπει να παίζουν δηλαδή και παρόλα αυτά, όχι δεν παίζανε, προσέχανε τη μητέρα, προσέχανε τον πατέρα, προσέχανε το μικρότερο αδερφάκι με το χτυπήσουν οι γονείς. Μα φανταστείτε πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η βρεφική και η παιδική ηλικία στη ζωή μιας γυναίκας. Πώς μπορεί λοιπόν να επηρεάσει μια καταπιεσμένη παιδική ηλικία μια ενήλικη γυναίκα? Άλλη μια έρευνα, πόσο επηρεάζει το στρες στις γυναίκες μετά από κακοποίηση στην παιδική ηλικία. Έδειξε ότι το έντονο στρες στα πρώιμα στάδια της ζωής σχετίζεται με συνεχής ευαισθητοποίηση του άξονα υπόφυσης επνευριστίων, εν ολίγης αντίδραση του στρες από το νευρικό μας σύστημα. Και αυτό μπορεί να δείχνει και μια βιολογική ευαισθησία για την ανάπτυξη σχετιζόμενη με στρες ψυχιατρικών διαταραχών. Οι γονείς μας, παράγοντες του τρόπου ζωής των γονέων, όπως η πολύ κακή διατροφή, το κάπνισμα και τα τραυματικά στρεσογόνα γεγονότα, μπορεί να οδηγήσουν σε επιγενετικές τροποποιήσεις που ίσως κληροδοτηθούν και στα παιδιά τους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί το DNA των γονιών μας, με όλα αυτά που κάνανε, που δεν έπρεπε, να περάσουν στο κύτταρο και κατά τη σύλληψη από τον πατέρα να περάσει και να πάει στη μητέρα, στη μελλοντική μητέρα τουλάχιστον, και αυτό να το κληρονομήσει το παιδί, να κληρονομήσει τα λάθη των γονιών. Μην νομίζετε φυσικά ότι το λάθος του γονέα είναι μόνο η κακή διατροφή ή το κάπνισμα. Είπαμε ότι είναι και τραυματικά στρεσογόνα γεγονότα. Γι' αυτό και εγώ πολλές φορές το πρώτο που ρωτάω, είτε είναι η γυναίκα, είτε είναι άντρας, είτε είναι παιδί, πώς ήταν η εγκυμοσύνη? Ήταν καλή? Υπήρχε στρες? Υπήρχε φόβος? Υπήρχε άγχος? Πώς ήσουν πριν πιάσει το παιδί? Πώς ήταν ο σύζυγος? Πώς ήταν οι γονείς? Καταλαβαίνετε ότι αυτό πάει πολλές γενιές πίσω που μας επηρεάζει σήμερα. Τα κακά νέα λοιπόν που λέει επιγενετική
έχουν να κάνουν με το ότι η επιγενετική μπορεί να οδηγήσει και σε πολλών ειδών παθολογίες. Δηλαδή, να υπάρχει αυτό πάλι που λέμε τώρα η μνήμη ή το κακό γονίδιο, ας το πούμε, όπου μπορεί να ξυπνήσει ή να δημιουργηθεί από το πουθενά ένα γονίδιο όπου θα δημιουργήσει ουσιαστικά μία ασθένεια. Αυτό βλέπουμε και άτομα, γυναίκες, όπου ενώ οι γονείς, οι μητέρες, οι γιαγιάδες δεν έχουν κανένα πρόβλημα υγείας, η ίδια ξαφνικά δημιουργείται ένα στο άνοσο. Και λες γιατί, αφού δεν υπάρχει στην οικογένεια. Άρα λοιπόν αυτό που λέει η επιγενετική, ότι εμείς οι ίδιοι επηρεάζουμε το γονίδιό μας, τα γονίδια μας. Πολλές φορές μπορεί να τα επηρεάζουμε όσο και να σας φαίνεται παράξενο, ακόμα και με τη σκέψη μας, την κακή τη σκέψη μας. Τα καλά νέα φυσικά είναι ότι δεν αφορούν μόνιμες αλλαγές του DNA. Άρα τα επιγενετικά σήματα είναι δυνητικά αναστρέψιμα. Και κακό μπορούμε να κάνουμε, αλλά και καλό. Εμείς δημιουργούμε την ασθένεια, εμείς μπορούμε να θεραπεύσουμε. Οι ομοζυγωτικοί δίδυμοι έχουν ταυτόσιμο γενετικό υλικό, όμως ο φαινότυπός τους διαφοροποιείται με την ηλικία. Έχουν διαφορετική ευαισθησία στις ασθένειες. Το γενετικό τους υλικό, λοιπόν, υφίσταται διαφορετική επιγενετική ρύθμιση. Επηρεάζονται διαφορετικά. Δημιουργείται, λοιπόν, αυτό που λέμε και στον νευρογλωσσικό προγραμματισμό, στον NLP, ένας διαφορετικός εσωτερικός χάρτης. Το πώς μεγάλωσε, τα πρώτα ερεθίσματα, το πρώτο σ' αγαπώ, το πρώτο φιλί, ο πρώτος τσακωμός, το σχολείο, ο δάσκαλος, πώς θα με αντιμετώπισε η μάνα μου, ο πατέρας μου, αν υπήρχε αδυναμία κάθε από τα δύο παιδιά. Και ενώ έχουμε το ίδιο γονίδιο, μπορεί να δούμε δύο εντελώς διαφορετικούς ανθρώπους που απλά μοιάζουν εξωτερικά. Άρα νοσήματα λοιπόν που συνδέονται με τους επιγενετικούς μηχανισμούς, όπως βλέπετε, καρδιοπάθειες, διαβήτης, παχυσαρκία, ασθένειες νευρικού συστήματος, άσθμα, αυτό άνοσα. Όπως βλέπετε, παχυσαρκία. Δεν υπήρχε παχυσαρκία πάντα ότι τρώω πολύ. Ναι, μπορεί να τρώμε πολύ, να παχύνουμε. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που δεν τρώνε πάρα πολύ και παρόλα αυτά παχαίνουν. Υπάρχει λοιπόν λόγος μηχανισμός από πίσω που μπορεί να μας εξηγήσει γιατί κάποιοι άνθρωποι μπορεί να παχαίνουν. Όπως και το άσθμα. Προκύπτουν πολλά ερωτήματα όπως ποιοι είναι αυτοί οι στρεσογόνοι παράγοντες που μπορεί να οδηγήσουν σε επιγενετικές αλλαγές, αν υπάρχουν φάρμακα ή και τεχνικές που θα αντιστρέψουν τις επιγενετικές τροποποιήσεις, πόσο κληρονομήσιμες είναι οι επιγενετικές τροποποιήσεις και γιατί και διάφορα άλλα. Το σίγουρο πάντως είναι ότι τα γονίδια μας έχουν μνήμη. Γεννιόμαστε δηλαδή και ήδη το κύτταρό μας μέσα είναι γραμμένο. Εμείς όμως δεν πρέπει να πούμε ότι είναι γραμμένο και ότι γράφεται, δεν ξεγράφεται. Προφανώς μπορούμε να το ξεγράψουμε. Ή να το πούμε αυτό που λέμε εμείς στην ονομαστική και το λέμε 200 χρόνια. Πριν ανακαλύψουμε ουσιαστικά τα γονίδια. Τα λέγαμε μοιάσματα. Και τα λέμε μοιάσματα. Είναι όταν έχουμε ένα μοίασμα που ενεργοποιηθεί, μπορούμε να το κοιμήσουμε. Όχι απαραίτητα να το εξαφανίσουμε, αλλά σίγουρα μπορούμε να το κοιμήσουμε. Έτσι λοιπόν τελειώσαμε, μόνο τα γονίδια αυτά είναι. Η γυναίκα σήμερα λοιπόν, είπαμε πρέπει να έχει πολλούς ρόλους. Εκτός από τους βασικούς ρόλους, να είναι μορφωμένη. Αλλά είπαμε όχι παραπάνω από τον άντρα της, να είναι δυναμική, ανεξάρτητη, πετυχημένη επαγγελματίας, με καριέρα και καλές αποδοχές. Να είναι γλυκιά με κατανόηση, υποστηρικτική σύντροφος, υποστηρικτική συνάδελφος, αλλά όχι και ανταγωνιστική μας πάρει τη θέση. Να είστε πάντα υγιείς και να είστε πάντα. Να έχετε όμως και γυμνασμένο σώμα, να έχετε φρέσκο πρόσωπο, να έχετε και κομψό στυλ. Να είστε καλοί, αισιόδοξοι, διάθεση, για να μας ανεβάζετε ψυχολογικά. Να είστε καλοί και οδέσποινα, μαγείρισα, περιπητική. Πολλοί ρόλοι λοιπόν για τη γυναίκα του σήμερα. Η κίνδυνη είναι όμως ότι εμφανίζονται ψυχοσωματικά συμπτώματα και προβλήματα υγείας, κρίσεις άγχους, κρίσεις πανικού, γυναικολογικά προβλήματα, μονολογικά, νευρολογικά,
Σύνδρομο χρόνιας κόπωσης, το λέω πάρα πολύ συχνά στο γραφείο μου. Πάρα πολύ συχνά, δυστυχώς. Διατροφικές διαταραχές, βουλημία, ανορεξία και συνδυασμό. Περιόδους έντονης κατάθλιψης που εκδηλώνεται είτε με καταπιεσμένη είτε με εξάρσεις με καταπίεση, ούτε με εξάρσεις τιμού και ξέσπασμα νεύρων. Δυσκολίες στις διαπροσωπικές σχέσεις με την οικογένεια, τους συνεργάτες. Αυτές οι δυσκολίες μπορούν να ξεκινήσουν σαν διαφωνίες, αλλά να εξελιχθούν σε ψυχολογική, σωματική βία και εκφοβισμό. Η γυναίκα λοιπόν τι πρέπει να κάνει? Να υιοθετήσει μια μάσκα ότι όλα είναι υπό έλεγχο, πίσω όμως από την οποία υποφέρεται σιωπηλά. Πρέπει πάντα να έχετε ένα χαμόγελο και να μην δει το παιδί σας ότι πονάτε. Ή να μην το δει η μάνα σας, μην τη στεναχωρήσουμε, ή ο πατέρας. Και είστε συνέχεια πίσω από μία μάσκα. Ότι όλα είναι καλά. Ουσιαστικά όμως τι είναι μάσκα? Πανοπλία φοράτε. Φοράτε μία πανοπλία για να μπορείτε να δέχεστε τα χτυπήματα. Η πανοπλία όμως είναι βαριά. Δεν είναι ελαφριά. Αν φορέσουμε μια πανική πανοπλία και τη φορέσουμε μισή ώρα, μετά από λίγο θα πονά τα πόδια μας. Εσείς, αρκετές γυναίκες, φοράτε την πανοπλία πάρα πολλά χρόνια. Και μπορεί να μην επηρεάζει τουλάχιστον άμεσα τα γόνατά σας, αλλά σίγουρα επηρεάζει την ψυχή σας. Το να έχετε συνέχεια μια πανοπλία για να είστε καλά για τους άλλους. Μπορεί λοιπόν να υπάρχει μια ευτυχισμένη παιδική ηλικία, στην πορεία όμως να δημιουργηθεί ένα bullying. Το bullying δεν είναι απαραίτητα στο σχολείο. Μπορεί το bullying να είναι και από τον αδερφό μας. Να είναι από τον πατέρα, από τη μητέρα, από τον παππού, από τον γείτονα. Και με το που γίνει αυτό το πράγμα, ξεκινήσει το στρες, κάνει πάλι η γυναίκα. Ξαναφοράει την πανοπλία. Μπορεί να φορεθεί δηλαδή μια πανοπλία πολύ νωρίτερα. Και απαραίτητα όταν θα γίνεται σύζυγος η μητέρα. Μπορεί να ξεκινήσει από μικρή ηλικία. Μπορεί να ξεκινήσει πανοπλία να φορεθεί σε μια ηλικία και 8 και 9 ετών, αν όχι νωρίτερα. Και δεν μπορώ να ξεχάσω αυτό που λέγανε πάντα οι γιαγιάδες όταν έκλαιγε το εγγόνι τους. Άστο μωρέ να κλάψει, ερεμήσει. Έτρεχε η μάνα ή ο πατέρας να πιάσει το παιδί. Άστο το παιδί να κλάψει λιγάκι. Πολλές φορές το παιδί σταμάταγε και έλεγε περήφανη γιαγιά, είδες, είχα δίκιο. Δεν είχε δίκιο όμως. Το παιδί κλαίει για κάποιο λόγο. Όπως και τα σκυλιά γαυγίζουν για κάποιο λόγο. Αν εμείς δεν πάμε στο παιδί να το πάρουμε αγκαλιά και να δούμε τι θέλει, που πολλές φορές μπορεί να θέλει απλά ένα χάδι, το βρέφος φοράει πανοπλία. Σταματάει να κλαίει. Γιατί γυρνάει και λέει, αφού δεν έρχεσαι, για ποιο λόγο να κλαίω? Βλέπετε πόσο πίσω μπορεί να πάει μια πανοπλία, να φορεθεί από μηνών. Πρέπει να ακούμε τον άλλον. Είτε είναι 5 μηνών, είτε 5 χρονών, είτε 30, είτε 70. Έλλειψη επικοινωνίας έχουμε. Δεν σας ακούμε όσο πρέπει. Έτσι λοιπόν έχουμε διάφορους λόγους επίσκεψης στο γιατρό. Θα πάτε για μια απλή διάρρεια, για μια ταχυκαρδία, για μια μικρανία, κάποια πεπτικά θέματα και πολλά άλλα. Φυσικά το τονίζω με αστερίσκο με εξαιρετικές εξετάσεις. Να πηγαίνετε για κάποιο απλό θεματάκι, έχω λίγο διάρρεια, έχω λίγο ταχυκαρδία, να κάνει εξετάσεις ο γιατρός, να σας λέει, μα είσαι υγιέστατη. Είστε. Διάφορα συμπτώματα μπορούν να εμφανιστούν, αλλαγές στην όρεξη, αύξηση βάρους, πονοκέφαλη, μυϊκά προβλήματα, μειωμένη ενέργεια, κούραση, αδυναμία, συχνές ιώσεις, πόνο στο στήθος και ταχυπαλμία, αϊπνία, υπνηλία μέσα στην ημέρα. Είναι πολύ σημαντικό να αναγνωρίσετε ότι κάποια πράγματα δεν είναι τυχαία. Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι απλά δεν κοιμάμαι το βράδυ. Είναι πολύ σημαντικός ο ύπνος. Βλέπετε μένω εκεί πέρα. Ο ύπνος είναι πολύ σημαντικό.
πρέπει να κοιμόμαστε όλοι 7-8 ώρες. Όσο λιγότερο κοιμόμαστε, τόσο κακό στην υγεία μας κάνουμε. Όταν ξυπνάμε πολλές φορές στη νύχτα, θεωρείται αϊπνία. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν, ό,τι και να κάνουμε, ό,τι και να κάνετε, ό,τι θεραπεία και να κάνετε, το πρώτο που πρέπει να φτιαχτεί είναι ο ύπνος. Αν υπάρχει πρόβλημα, μιλάω πάντα. Χωρίς φτιάξιμο του ύπνου, λίγα πράγματα μπορούν να γίνουν. Φυσικά πρέπει να δει κάποιος, είπαμε, το γιατί κάποιος δεν κοιμάται. Πάλι πρέπει να πάμε πίσω από το σύμπτωμα στο αίτιο. Χρόνος. Το χρόνος είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό που μας επηρεάζει όλους. Όλοι τρέχουμε πίσω από ένα ρολόι. Όλοι τρέχουμε να προλάβουμε. Όλοι αγχωνόμαστε για το μέλλον και έχουμε μία λύπη για το παρελθόν, για πράγματα που περάσαμε. Ο Δόκτωρ Ντισπένζα λέει ότι το παρελθόν είναι το μέλλον, αλλά έχουμε και το παρόν. Πολλές φορές το παρελθόν μας το κάνουμε μέλλον και συνεχίζει, μας επηρεάζει. Κάτι που έγινε παλιά, πιστεύουμε θα ξαναγίνει πάλι. Και πιστεύουμε φυσικά ότι ο χρόνος είναι γραμμικός, άρα πάντα κάνουμε τις ίδιες σκέψεις, τις ίδιες επιλογές, έχουμε τα ίδια συναισθήματα. Πάντα υπάρχει το ίδιο μοτίβο. Ή ρωτήσουμε κάποιον άνθρωπο σήμερα ή σε 5 μήνες, πάντα υπάρχει ο ίδιος άνθρωπος. Καμία εξέλιξη. Και αυτή σου λέει, αυτός είμαι, δεν μπορώ να αλλάξω. Συνεχίζει και με επηρεάζει το παρελθόν και το ίδιο θα με επηρεάζει και στο μέλλον. Αυτό που να καταλάβουμε όμως είναι ότι το παρελθόν δεν υπάρχει. Ό,τι έγινε, έγινε. Τέρμα. Το μέλλον δεν έχει δημιουργηθεί. Ζούμε στο παρόν. Και οι σημερινές μας καινούργιες σκέψεις, οι καινούργιες μας επιλογές, τα καινούργια συναισθήματα είναι αυτά που θα φτιάξουν το νέο μέλλον και όχι το παρελθόν. Μας βοήθησε ως ένα σημείο το παρελθόν. Κάποια στιγμή σταματάει να μας βοηθάει και μας δημιουργεί πρόβλημα. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε? Να το ευχαριστήσουμε για ό,τι έχει κάνει για μας, να το αφήσουμε πίσω και να δημιουργήσουμε τις νέες σκέψεις για να προχωρήσουμε. Το μέλλον δεν έχει φτιαχτεί. Εμείς το δημιουργούμε κάθε μέρα με τις πράξεις μας. Γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε αυτή τη λούπα. Βλέπετε τώρα, όταν είμαστε συνέχεια στην ίδια πραγματικότητα, κάνουμε ίδιες σκέψεις, ίδιες επιλογές, ίδιες συμπεριφορές, ίδιες εμπειρίες και τα ίδια συναισθήματα οδηγούν πάλι στην ίδια πραγματικότητα. Σε αυτό το φαύλο κύκλο που έχουμε μπει όλοι μας σαν κοινωνία και εσείς και σαν γυναίκες, είναι κάτι που πρέπει να το σπάσετε. Να μην κάνετε τις ίδιες επιλογές. Να μην έχετε τις ίδιες σκέψεις. Και πολλές φορές μπορεί να ξεκινήσει μια αλλαγή με πολύ απλό τρόπο. Ξέρετε ποιος είναι αυτός? Κάθε πρωί σηκωνόμαστε και βουρτσίζουμε τα δόντια μας με το δεξί χέρι, δεξιόχειρες. Αύριο κάντε το αριστερό. Θα μου πείτε είναι χαζό. Δεν είναι καθόλου χαζό. Τη στιγμή που αλλάζουν τη συνήθεια, ο εγκέφαλος πάει να δημιουργήσει ένα νέο μονοπάτι. Κατευθείαν. Δεν μου αρέσει να τρώω φασολάκια. Αν τρώμε φασολάκια από 22-25 μέρες, θα τα αγαπήσουμε μετά. Ας αλλάξουμε λοιπόν το σήμερα και ας βάλουμε νέες εμπειρίες. Και δεν υπάρχει δικαιολογία που έχω ακούσει από πολλές γυναίκες. Δεν προλαβαίνω. Και είχα πει σε μια κοπελιά, θα προλάβεις, λέω, θα σου πει ο γιατρός ότι πρέπει να το κάνεις. Γιατί πρέπει να φτάσει λοιπόν να σου πει ο γιατρός ότι είσαι υποχρεωμένη να φας διαφορετικά? Γιατί πρέπει να σου πει ο γιατρός ότι είσαι υποχρεωμένη να κάνεις άσκηση ή να κάνεις γιόγκα ή να κάνεις περίπατο ή να κάνεις διακοπές? Γιατί δεν το κάνουμε από πριν? Για να μην φτάσουμε ποτέ στο γιατρό, ούτε απ' έξω.
να τον χαιρετάνε από μακριά. Ο γιατρός δεν είναι κάτι, δεν είναι αναγκαίος ο γιατρός. Εμείς δημιουργούμε ανάγκη. Ο γιατρός να τον έχουμε στην άκρη για κάτι πολύ έκτακτο. Μόνοι μας δημιουργούμε τη νέα μας υγεία. Και είπαμε, ξεκινάμε τη συνήθεια από κάτι απλό. Δεν χρειάζεται η συνήθεια να είναι, λοιπόν, αύριο εγώ θα πάω στο μαγαζί, θα αγοράσω κανβά, θα ξεκινήσω να ζωγραφίζω, θα γραφτώ σε πεζοπορικό σύλλογο, θα γραφτώ και στο γυμναστήριο και θα βγαίνω 5 φορές για καφέ. Όχι, δεν χρειάζεται να κάνουμε αλλαγή τέτοια. Ένα βήμα τη φορά. Δεν χρειάζονται 2, 1. Και μπορεί να είναι το απλό. Βουρτσίζω με το άλλο μου χέρι τα δόντια μου. Είναι αλλαγή και ο εγκέφαλος αυτή την αλλαγή τη βλέπει. Σήμερα που θα βγω να πάω στη δουλειά μου, δεν θα πάω από δεξιά. Θα πάω από αριστερά. Δεν θα πάρω το λεωφορείο για 2 στάσεις. Θα πάω με τα πόδια. Φτιάχνουμε νέες συνήθειες. Κάνουμε νέες επιλογές. Δοκιμάζουμε νέα πράγματα. Για να αλλάξουμε την ευρωχημία του εγκεφάλου. Έτσι αλλάζει την ευρωχημία. Με φάρμακα είναι χρήσιμα ως ένα σημείο. Αν εμείς δεν αλλάξουμε, ποιος περιμένει να σας αλλάξει? Μόνοι μας αρρωσταίνουμε, μόνοι μας θα γίνουμε καλά. Τελικά η συνείδησή μας ελέγχει τη ζωή μας. Κοιτάξτε τώρα, πολύ σημαντικό. Λέμε πολύ ότι ό,τι κάνω το κάνω συνειδητά και ναι, και τα προβλήματά μου είναι συνειδητά. Όχι. 5%. Άντε να είμαι λίγο πιο large. 10% είναι η συνείδησή μας. Είναι η θέλησή μας. Το υπόλοιπο 90%, 95% εδώ πέρα, είναι υποσυνείδητα όλα. Και θα σας δώσω το παράδειγμα. Σκεφτείτε την πρώτη μέρα που ξεκινήσατε να μάθετε να οδηγάτε. Λέγατε, συμπλέκτης, φρένο, γκάζι, το τιμόνι είναι εδώ, η ταχύτητα, πρέπει να πατήσω συμπλέκτη. Εκεί δουλεύει η συνείδησή σας. Τώρα δεν χρειάζεται να το σκεφτείτε. Γιατί πήγε αυτή η γνώση και πήγε στο υποσυνείδητο και δουλεύετε στον αυτόματο. Αλλά όπως στον αυτόματο δουλεύουν κάποια απλά πράγματα όπως η οδήγηση, στον αυτόματο δουλεύουν και τα προβλήματά μας. Το πώς σκεφτόμαστε δηλαδή. Γιατί συμπεριφέρομαι έτσι, γιατί έχω συνέχεια νεύρα, γιατί είμαι συνέχεια θλιμμένη, γιατί είμαι συνέχεια με ένα σκασμό προβλήματα. Πρέπει να βρούμε τον κλέφτη εν ολίγης. Ο κλέφτης είναι μέσα στο υποσυνείδητό μας. Είναι το πώς έχουμε μάθει να ζούμε τη δική μας καθημερινότητα. Θυμηθείτε το αρχικό παράδειγμα με το γλύψιμο από τα ποντίκια. Υποσυνείδητα έγινε αυτό το πράγμα. Πήρα αγάπη, δίνω αγάπη. Παίρνω καταστροφή, δίνω καταστροφή. Στην καταστροφή πρέπει να βρούμε λοιπόν γιατί εγώ δίνω καταστροφή. Γιατί είμαι αυτοκαταστροφική. Γιατί έχω νεύρα. Αυτό δεν σας το βρει κανένας. Οι άλλοι, εμείς οι υπόλοιποι, απλά βοηθάμε ως ένα σημείο. Ως ένα σημείο. Οι καλύτεροι θεραπευτές είναι ο εαυτός μας. Το να κάτσουμε, να σκεφτούμε. Γι' αυτό εγώ, όταν κάνω εδώ πέρα κάποιες συνεδρίες, δεν φεύγει καμία γυναίκα από εδώ πέρα μέσα, αν πρώτα δεν της δώσω και 2-3 ασκήσεις να κάνει μόνη της στο σπίτι. Υπάρχουν κάποιες ασκησούλες όπου ουσιαστικά κάνουν τη γυναίκα να σκεφτεί το γιατί. Έτσι λοιπόν, το να μπούμε στο κομμάτι, στο υποσυνείδητο, υπάρχουν διάφορα εργαλεία. Η ομπαυτική, ψυχοθεραπεία, η προσευχή, ο διαλογισμός, να έρθουμε λίγο εσωτερικά. Το σώμα μας αποθηκεύει το άγχος και το στρες με αποτέλεσμα να εμφανίζονται συμπτώματα που στην αρχή έχουμε ήπια συμπτωματάκια.
Απλά στην πορεία είναι πιο σοβαρά. Όταν λοιπόν έχουμε ένα ερέθισμα, ο σωστός μηχανισμός είναι όταν θα έρθει ο κίνδυνος, σαν να λέμε ότι ανεβαίνω πάνω στο βουνό και μου έρχεται ένας λύκος. Εκεί τι μπορώ να κάνω? Ή να πάρω μια πέτρα και να πάω προς το λύκο, μήπως και βγούμε ζωντανοί, ή να βάλω τα ποδαράκια μου πάνω στην πλάτη και να τρέξω. Αυτό που βλέπετε είναι η φυσιολογική αντίδραση. Παλεύω ή τρέχω. Το θέμα όμως τι κάνουμε? Τίποτα από τα δύο. Παγώνουμε. Παγώνουμε και λέμε απλά ένας λύκος. Το πρόβλημα είναι όμως ότι τη στιγμή που το σώμα μπαίνει σε μια κατάσταση να παλέψει ή να φύγει, το σώμα του κατακλείζεται εκείνη τη στιγμή με τις ορμόνες του στρες. Η καρδιά στέλνει πάρα πολύ αίμα στα πόδια για να κάνει ένα έργο. Και εμείς τι κάνουμε? Τίποτα. Και οι ορμόνες παραμένουν. Δεν φεύγουνε. Δεν υπάρχει αυτή η αποσυμπίεση δηλαδή. Όταν αυτό συνεχίζεται και συνεχίζεται και συνεχίζεται, κάποια στιγμή σκάει αυτός ο άνθρωπος και πάνω στον γιατρό εμφανίστηκε το τάδε αυτοάνωσο ή τάδε ασθένεια ή το ένα ή το τάδε ψυχολογικό. Αλλά από πίσω, κοιτάξτε, αυτό είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό μπορεί να είναι το οτιδήποτε. Δεν σημαίνει ότι είναι απαραίτητα ο λύκος. Μπορεί να είναι ο εργοδότης. Μπορεί να είναι ο πατέρας. Μπορεί να είναι ο γείτονας. Μπορεί να είναι οι ίδιοι. Παγώνουμε κάθε μέρα. Δεν έχουμε μάθει σαν κοινωνία, δεν έχουμε μάθει να τρέχουμε ή να μαθαίνουμε τον εαυτό μας. Υπάρχουν λοιπόν κάποια εργαλεία που θα ήθελα έτσι να μοιραστώ μαζί σας, γιατί το να σας λέω το πρόβλημα δεν βοηθάει αν δεν σας δώσω και κάποια εργαλειάκια που θα μπορούσατε να δουλέψετε και μόνοι σας. Οι πρώτες 4 ασκήσεις αριστερά είναι αυτά που θα πούμε τώρα, κάποιες ασκήσεις για να σας βοηθήσουμε. Και δεξιά έχω βάλει και το κομμάτι της ομαυτικής που θα μιλήσουμε λίγο στο τέλος, γιατί είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι έχει βοηθήσει πάρα πολλές γυναίκες, γιατί η ομαυτική δεν είναι μόνο για κρυολογήματα, είναι κάτι που πραγματικά μπορεί να βοηθήσει σε πολλά προβλήματα, εσωτερικές καταστάσεις και πριν αυτά εμφανιστούν. Πάμε στο πρώτο λοιπόν, αναπνέουμε σωστά. Θα μου πείτε τώρα όλοι ναι, φυσικά. Αλλά να σας ζητήσω αυτή τη στιγμή όλοι να πάρετε μια βαθιά εισπνοή, θα δείτε ότι όλες βγάζετε έξω το στήθος στην εισπνοή. Ενώ είναι λάθος. Όσους έχετε κάνει γιόγκα, γνωρίζετε από τη γιόγκα της πραναγιάμα ποια πρέπει να είναι σωστή αναπνοή. Και η πιο απλή βασική αναπνοή πρέπει να είναι διαφορματική. Όταν λοιπόν, καταρχήν, μέσα στην ημέρα πρέπει η αναπνοή να είναι ρυθμισμένη σωστά. Να βγαίνει έξω ουσιαστικά η κοιλιά, δηλαδή όταν εισπνέουμε να βγαίνει έξω ο αφαλός και όταν εκπνέουμε να μπαίνει μέσα ο αφαλός. Αυτή είναι η σωστή αναπνοή. Για να τη μάθει κάποιος, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι πρωί βράδυ, ενώ είστε ξαπλωμένες στο κρεβάτι σας, βάζετε το ένα χέρι στο στήθος και το άλλο στην κοιλιά. Παίρνετε μια βαθιά εισπνοή και βγαίνει έξω ο αφαλός. Ο λόγος που μπαίνει και το χέρι στο στήθος είναι για να το κρατάμε ακίνητο, δηλαδή να καταλαβαίνουμε ότι δεν φουσκώνει. Να βγαίνει έξω ο αφαλός στην εισπνοή. Αν δυσκολεύεστε, πάρτε ένα βιβλίο, 2 βιβλία και βάλτε πάνω τα βιβλία στην κοιλιά σας και προσπαθήστε να σηκώσετε την κοιλιά σας. Θα το καταφέρετε αμέσως.
Όταν όμως έχουμε ένα έντονο στρες, μαθαίνουμε την άσκηση και αναπνέουμε πιο σωστά. Όταν αναπνέουμε σωστά, μπαίνει πιο πολύ αέρας μέσα και το σώμα βλέπει ότι όλα είναι καλά. Σε κρίση πανικού, το πρώτο που παρατηρείται είναι η κοφτή ανάσα που λέμε και ότι μπαίνει πιο πολύ αέρας. Παίρνουμε δηλαδή πιο πολύ εισπνοή παρά εκπνοή. Σε μία κρίση πανικού ή σε μία κρίση άγχους, το πρώτο που πρέπει να ρυθμίσουμε είναι η αναπνοή μας. Είναι το α και το ω. Η άσκηση που είπα, η διαφραγματική, μας μαθαίνει να αναπνέουμε σωστά. Τη στιγμή λοιπόν που υπάρχει το άγχος ή και η κρίση πανικού, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να αλλάξουμε λίγο την ισορροπία εισπνοή-εκπνοή. Στην πρώτη περίπτωση που είμαστε χαλαροί πρέπει να είναι ισόχρονοι, σαν να λέμε περίπου 5-6 δεύτερα εισπνοή, 2 δεύτερα κράτημα, 5-6 δευτερόλεπτα εκπνοή και άλλα 2 κράτημα, και αυτό μια επανάληψη για 15-20 φορές. Τη στιγμή όμως που θα έχουμε ένα έντονο στρες, η εκπνοή πρέπει να είναι μεγαλύτερη. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί η εισπνοή βάζει ενέργεια. Η εκπνοή πετάει την ενέργεια έξω. Μας ηρεμεί. Δουλεύει το νευρικό σύστημα, το παρασυμπαθητικό που μας ηρεμία. Εκπνέουμε λοιπόν περισσότερο και δίνουμε ένα σήμα στον εγκέφαλο, δηλαδή τον κοροϊδεύουμε λιγάκι και του λέμε ότι όλα είναι καλά. Σκεφτείτε κάποια στιγμή που έχετε φάει ένα γλυκό, ένα φαγητό που το έχετε απολαύσει. Όταν το απολαμβάνετε, πώς δείχνετε την απόλαυσή σας? Με εκπνοή. Λέτε τι ωραίο που είναι. Εκπνέεται. Δεν εισπνέεται. Και βλέπει ο εγκέφαλος ότι όλα είναι καλά πάλι. Τρώει το αγαπημένο του παγωτό και είναι χαρούμενος. Ποτέ όμως ανάποδα. Όχι μεγαλύτερη εισπνοή, μεγαλύτερη εκπνοή σε κρίση άγχους, κρίση πανικού και σε απλά καθημερινά πράγματα ισόχρονη. Και στο κρεβάτι πρωί-βράδυ για να μάθετε την άσκηση. Άλλη εξαιρετική άσκηση, ειδικά όταν είμαστε κάθε μέρα πολύ σφιγμένοι, είναι η νευρομυϊκή χαλάρωση από τον Δόκτωρ Ιάκουμψον. Είναι μια προοδευτική διαδικασία εκπαίδευσης της χαλάρωσης των μυών, εναλλάσσοντας την ένταση με το χαλάρωμα συγκεκριμένων μυϊκών ομάδων, αλλάζοντας από τη μία μυϊκή ομάδα στην άλλη. Σκοπός είναι η ολική χαλάρωση, η ελαχιστοποίηση των μυϊκών συσπάσεων, χαλαρώνοντας με καθορισμένη σειρά διαφορετικά μέρη του σώματος. Με συνεχή εξάσκηση, το άτομο μπορεί να χαλαρώνει περισσότερο και γρηγορότερα, ακόμα και σε δύσκολες καταστάσεις. Δηλαδή, τι λέει, το σώμα μας το φορτίζουμε κάθε μέρα με διάφορα προβλήματα. Γι' αυτό πάρα πολλοί άνθρωποι υποφέρουν από μυϊκά προβλήματα, από πονοκεφάλους, από πιασίματα, γιατί δεν είμαστε χαλαροί. Παίρνουμε όλο το άγχος και το στρες μέσα μας. Και πάλι δεν είναι τυχαίο, πάλι για να πάμε σε ασθένειες, που οι νομιαλγίες κάνουν πάρτι σήμερα. Γιατί έχουμε φορτώσει πάρα πολύ το σώμα μας και κάποια στιγμή το σώμα λέει δεν μπορώ άλλο, μπούχτισα, σταμάτα και βγάζει σήματα ουσιαστικά. Τι κάνουμε λοιπόν εδώ πέρα, σε αυτή την άσκηση? Αυτή την άσκηση είναι σημαντικό να την κάνετε το βράδυ που πάτε για ύπνο και πρέπει να είναι ουσιαστικά το τελευταίο πράγμα που θα κάνετε. Την κάνετε, ετοιμάστε. Δεν την κάνετε και σηκώνεστε για να πάτε τουαλέτα, να κάνετε μπάνιο. Πρέπει να είναι η τελευταία για να μάθει το σώμα ότι χαλαρώνω και κοιμάμαι. Όλα αυτά που λέω φυσικά το κάνετε κάθε μέρα. Όχι μία φορά και τέρμα ή μία φορά ανά εβδομάδα. Πρέπει να γίνεται κάθε μέρα. Αν τα κάνετε κάθε μέρα,
το αποτέλεσμα θα είναι απίστευτο. Αν το κάνετε μία φορά τη βδομάδα, δεν κάνετε τίποτα. Σε αυτή την άσκηση, λοιπόν, ξαπλώνετε, παίρνετε μερικές αναπνοές πρώτα, ιδανικά και τις αναπνοές μόλις τελειώσατε, για να έχετε χαλαρώσει πραγματικά, και ουσιαστικά παίρνουμε το δεξί μας πύχη, στο δεξιόχειρα, στον αριστερόχειρα το αριστερό πύχη, και σφίγγεται ουσιαστικά για περίπου ένα μέσος χρόνος είναι 7 δεύτερα, χαλαρώνει το χέρι σας, όπως το σφίγγω τώρα εγώ, όλο ουσιαστικά το σφίγγεται, δηλαδή ίσα-ίσα που το σηκώνετε το κρεβάτι, το σφίγγετε και το αφήνετε κάτω. Η σύσπαση πρέπει να είναι περίπου ανάμεσα 5 με 10 δεύτερα, 7 δεύτερα ένας ιδανικός χρόνος θεωρώ, και μετά 20 με 25 δεύτερα δεν κάνετε τίποτα, απλά χαλαρώνετε. Και αναπνέετε πάντα. Σε ό,τι άσκηση και να κάνετε, η αναπνοή είναι σημαντική να γίνεται. Δεν κόβουμε την αναπνοή μας, ούτε τη στιγμή που σήκουμε τη γλωθιά μας. Μετά από τον χρόνο που έχει περάσει, σφίγγουμε το αριστερό μας πύχη. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Σφίγγω το χέρι για περίπου 7 δεύτερα, δυνατά, και το αφήνω κάτω. Πάω μετά στο δεξιό μυρό, όπου εκεί ένα μυστικό για να το κάνετε σωστά είναι όπως είναι η πτέρνα σας στο κρεβάτι, πιέστε την πτέρνα προς το κρεβάτι σαν να καρφώνετε ένα καρφί. 7 περίπου δεύτερα, χαλαρώνετε για 20-25 δεύτερα, αριστερός μύρος. Το ίδιο. Και στο τέλος, αν θέλετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάποιο σύνθημα, ό,τι θέλετε εσείς. Είμαι πολύ χαλαρή, νιώθω υπέροχα, κάτι. Το οποίο όμως κάθε μέρα πρέπει να είναι το ίδιο. Αν το κάνετε κάθε μέρα, μαθαίνει μετά ο εγκέφαλος αυτό το σύνθημα. Και όταν θα το λέτε, θα έχετε πιο γρήγορα η χαλάρωση. Γιατί θα έχει συνδυάσει ο εγκέφαλος ουσιαστικά το σύνθημα με τη χαλάρωση. Βλέπετε λοιπόν τις συσχετήσεις που κάνει ο εγκέφαλος. Το ίδιο ισχύει και ανάποδα φυσικά, όταν αγχώνεστε. Μπορείτε δηλαδή να αγχώνεστε και να λέτε κάποια πράγματα. Να λέτε κάποια πράγματα και να αγχώνεστε. Πάμε πάλι τον προγραμματισμό μας. Γιατί όλα αυτά προγραμματισμός είναι. Είτε προγραμματίζουμε τον εγκέφαλό μας να κάνει αυτά που θέλουμε, ή τον ξεπρογραμματίζουμε από πράγματα που δεν θέλουμε. Που μέχρι στιγμής δεν μας έχουν βοηθήσει. Άσκηση εκτόνωσης. Τι είναι η άσκηση εκτόνωσης? Είπαμε το σώμα μας φορτίζεται. Υπάρχουν φορές λοιπόν που νιώθουμε το άγχος να μας γεμίζει από τα νύχια έως τα μαλλιά της κεφαλής. Να πιεζόμαστε, να νιώθουμε απίστευτη ένταση. Μια πολύ σημαντική λοιπόν άσκηση είναι αυτή η άσκηση εκτόνωσης. Τι μπορείτε να κάνετε? Να πάρετε το αντίπαλο του baseball, λίγο δύσκολο, αν θα είναι πολύ καλό. Πάρτε ένα σκουπόξυλο, έχει μεταλλικό όμως ξύλινο, πηγαίνετε σε ένα καναπέ, σε ένα κρεβάτι, ό,τι θέλετε εσείς. Καθίστε όρθια, με τα πόδια ανοιχτά και λίγο λυγισμένα, και ξεκινήστε να βαράτε με δύναμη τον καναπέ ή το κρεβάτι. Το πρώτο κομμάτι λοιπόν αυτό βοηθάει την εκτόνωση. Το σώμα μας μαζεύει πίεση. Το να κάνουμε γιόγκα μόνο ή να κάνουμε διαλογισμό δεν αρκεί. Πρέπει να το εκτονώσουμε με τέτοιο τρόπο. Και τη στιγμή που θα βαράμε είναι πολύ σημαντικό, όπως και για το πιτσιρίκι, να φωνάζετε. Μην βαράτε χωρίς φωνή. Πρέπει να φωνάζετε. Να έχει πραγματική εκτόνωση. Εάν σας έρθει στο μυαλό κάποια σκέψη, κάτι που έγινε δηλαδή στο γραφείο, στη δουλειά, με τα παιδιά, και θέλετε να το βγάλετε, είναι η ιδανική στιγμή. Βγάλτε ό,τι θέλετε. Και αν φοβάστε μη σας ακούσουν οι γείτονες, πάρτε το στερεοφωνικό, βάλτε death metal και δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα.
Ο οραματισμός είναι ένα εργαλείο εξαιρετικό, το οποίο ακόμα και το Πανεπιστήμιο του Στάνφορντ έχει ασχοληθεί με τον οραματισμό, με την καθοδήγηση σε κάποιες έρευνες του Dr. Χούμπερμαν, όπου λέει πόσο σημαντικός είναι ο οραματισμός. Τι κάνουμε με τον οραματισμό? Όλοι έχουμε κάποια προβλήματα σήμερα και δεν ξέρουμε αν θα βγούμε μέσα από το πηγάδι ουσιαστικά που έχουμε μπει. Τι κάνουμε με τον οραματισμό? Μία πάρα πολύ απλή άσκηση είναι καταρχήν να σκεφτείτε το μέλλον σας. Πώς θέλετε ιδανικά να είναι. Αν δηλαδή υπάρχουν προβλήματα υγείας, αν υπάρχουν προβλήματα στο σπίτι ή με τη δουλειά ή θέλετε μια ιδανική δουλειά. Δεν έχει σημασία. Σκεφτείτε τι θέλετε ιδανικά. Και κάθε μέρα, για 5 λεπτά σίγουρα, βρείτε έναν ήρεμο χώρο, καθίστε, ξαπλώστε ό,τι θέλετε εσείς, πάρετε τις βαθιές αναπνοές να χαλαρώσετε και πηγαίνετε τώρα στο μέλλον. Στο μέλλον που τα έχετε πετύχει όλα. Όχι να δείτε το μονοπάτι που σας οδηγεί στο μέλλον, να πάτε στο μέλλον. Που τα έχετε ήδη πετύχει. Θέλετε σε 6 μήνες, θέλετε σε 1 χρόνο, αυτό εσείς το ορίσετε. Και σκέφτεστε τον εαυτό σας να είναι ήδη στο μέλλον, να είναι χαρούμενοι, να μην έχει προβλήματα, να νιώθει ωραία. Και το μυστικό είναι τη στιγμή που θα είστε εκεί πέρα να βιώνετε τη χαρά που νιώθετε σήμερα. Είπαμε, το μυαλό ουσιαστικά δεν ξέρει τι είναι παρελθόν, τι είναι μέλλον. Τα κάνει όλα παρόν. Αν σκεφτούμε ένα παλιό γεγονός, ένας θάνατος, θα κλάψουμε σήμερα. Το κάνουμε παρόν. Αν σκεφτούμε ένα γεγονός αύριο μεθαύριο, αγχωνόμαστε τώρα. Το ξανακάνουμε παρόν. Εμείς λοιπόν το γυρνάμε αντίθετα. Οραματιζόμαστε ότι έχουμε πετύχει αυτό που θέλουμε. Ένα απλό παράδειγμα, φανταστείτε ότι είστε σε μια ώρα παραλία, καλοκαίρι, ότι περπατάτε ουσιαστικά χωρίς παπούτσια, δίπλα ακριβώς στη θάλασσα, ακούτε τη θάλασσα, είναι σημαντικό να συμμετέχουν και οι αισθήσεις σας, ακούτε τη θάλασσα, μυρίζετε τα αρώματα που υπάρχουν γύρω σας, νιώθετε ουσιαστικά το παγωμένο νερό και παράλληλα βιώνετε τη χαρά, το τι έχετε πετύχει. Πιστέψτε με, ο οραματισμός δουλεύει εξαιρετικά. Αλλά όπως και τα άλλα, πρέπει να είναι κάθε μέρα. Αν το κάνετε μία φορά τη βδομάδα, δεν βοηθάει. Πώς δεν βοηθάει να κάνουμε δίαιτα μία φορά τη βδομάδα μόνο ή να κάνουμε γυμναστική μία φορά τη βδομάδα. Όλα αυτά θέλουν συνέπεια. Ό,τι εργαλείο και να επιλέξετε στη ζωή σας, πρέπει να υπάρχει συνέπεια κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Είναι αυτό που λέω ως με τη δίαιτα. Πολλές δίαιτες αποτυγχάνουν. Γιατί δεν τρώω καλά, δεν βάζω καλούς στόχους, θέλω μόνο να χάσω 15 κιλά. Εκείνη το λάθος μας. Το σωστό είναι να έχουμε υγεία. Ό,τι κάνουμε για να είμαστε καλά. Μην περιμένετε τίποτα από τη ζωή σας. Τα κάνετε για να είστε απλά καλά. Και όταν αλλάζει ο στόχος, όχι θέλω να κάνω καλά αυτό το πρόβλημά μου, αν βάλω ως στόχο ότι θέλω να είμαι καλά, πιστέψτε με, θα μεταμορφώσετε ουσιαστικά το μέλλον σας. Όπως λέει μάλλον ακόμα ένας μάστερ στο Qigong, που είναι μια κινέζικη πρακτική θεραπείας, είναι στην Αμερική ο Τσούνι Λινγκ. Όταν κάνετε, λέει, το Qigong για να ισορροπήσετε τα προβλήματά σας, μην πείτε εγώ το κάνω και περιμένω αυτό το αποτέλεσμα. Γιατί ξαναδίνετε υπόσταση ουσιαστικά στο πρόβλημά σας. Το κάνετε και δεν περιμένετε τίποτα. Ό,τι κάνει στη ζωή σας. Δίαιτα, γυμναστική, οτιδήποτε. Το κάνετε απλά για να είστε καλά.
Και στον οραματισμό, λοιπόν, δεν το κάνουμε σκεπτόμενοι τα εργαλεία που μας οδήγησαν στο μέλλον. Είστε απλά στο μέλλον και είστε καλοί χαρούμενοι. Και δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Και το σκέφτεστε σαν τα έχετε ξεπεράσει και τα έχετε αφήσει όλα πίσω. Και κλείνω τώρα, για όσες δεν γνωρίζετε τι εστί εμπαυτική. Η εμπαυτική, τι μας αναφέρω και 200 χρόνια για τις ασθένειες. Αρχικά διαταράσσεται μόνο, λέει, η πνευματοειδής αυτή η ζωτική αρχή, η πανταχού παρούσα στον οργανισμό. Και μόνο έτσι η ανώμαλα διαταραγμένη ζωτική αρχή μπορεί να προκαλέσει στον οργανισμό τα αντίθετα αισθήματα και να τον παρακινήσει έτσι σε ανώμαλες λειτουργίες που τις ονομάζουμε αρρώστια. Γραμμένο από τον Σαμουήλ Χάνεμαν πριν 200 χρόνια. Τι μας λέει ουσιαστικά? Ότι όλα ξεκινάνε από εδώ, από το νου μας. Και μετά πηγαίνει στο σώμα. Τώρα, η εμβαυτική γενικά έχει να κάνει, δεν υπάρχουν παρενέργειες για όσοι δεν γνωρίζουν. Είναι οικονομική, χωρίς δοκιμές σε ζώα, δεν έχει παρενέργειες, δεν έχει τίποτα. Είναι κάτι που πολλοί επιλέγουν, ειδικά όσο αφορά τα ψυχολογικά προβλήματα, αλλά και σε αυτοάνοσα. Και έχουν δει γενικά μεγάλη βοήθεια. Και πώς λειτουργεί ουσιαστικά και προληπτικά? Πρώτα κατανοούμε τις αλλοιώσεις ουσιαστικά της ψυχής και του σώματος. Είναι αυτό που έλεγα νωρίτερα, ότι τα μικρά συμπτωματάκια. Πολλές φορές μας λένε και μου λένε εμένα ειδικά ότι μοιάζει σαν ψυχολόγος, επειδή προσπαθώ να καταλάβω το γιατί υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Απλά για να το καταλάβω πρέπει να φτάσω σε παιδική ηλικία. Και τις περισσότερες φορές στην παιδική ηλικία βρίσκεται η απάντηση. Το γιατί έγινε ουσιαστικά ό,τι έγινε. Άρα, ενώ γνωρίζουμε τις ενδείξεις και τις αποκλίσεις από την προηγούμενη κατάσταση, μπορούμε να λειτουργήσουμε προληπτικά ακόμα και για αυτοάνοσα πριν εμφανιστούν. Αλλά και για άλλα προβλήματα όπως πιθανόν μια κατάθλιψη, στομαχικές εταιρικές διταραχές, ανεξήγητα καταδυτική ιατρική, ανεξήγητα συμπτώματα κτλ. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε, Κωνσταντίνε μου. Ήσουν υπέροχος πραγματικά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά.